Άκου λίγο. Αυτό είναι ένα μικρό διάλειμμα μέσα στην ημέρα σου. 3 λεπτά μόνο για σένα. Βρες μια ήρεμη θέση που σε βολεύει. Αν θέλεις, κλείσε απαλά τα μάτια σου. Φέρε τώρα την προσοχή σου στην αναπνοή σου. Νιώσε την αναπνοή να μπαίνει αργά και να βγαίνει ήρεμα. Δεν χρειάζεται να κάνεις τίποτα άλλο. Απλώς παρατήρησε την αναπνοή σου. Με κάθε αναπνοή το σώμα σου χαλαρώνει λίγο περισσότερο. Οι ώμοι μαλακώνουν, το πρόσωπο ηρεμεί. Αν έρθουν σκέψεις, άφησέ τις να περάσουν. Και γύρισε ξανά απαλά στην αναπνοή σου. Μείνε εδώ για λίγο, σε αυτή τη μικρή στιγμή ηρεμίας. Πάρε μία ήρεμη αναπνοή. Και άλλη μία. Και σιγά σιγά μπορείς να αρχίσεις να επιστρέφεις, να νιώσεις πάλι το σώμα σου. Και όταν είσαι έτοιμος, άνοιξε απαλά τα μάτια σου. Ως τότε, άκου λίγο.